Και σήμερα θα δείξουμε πώς να απλώνουμε τέλεια το ρούζ μας, ανάλογα με το σχήμα του προσώπου μας. Έχουμε κοντά μας τη make-up artist Δώρα Φίλιππα. Καλησπέρα. Η οποία είναι make-up artist της αγαπημένης μας Ερεντούε. Και να ξεκινήσουμε λέγοντας το εξής. Έχουμε, κορίτσια, 4 βασικά σχήματα προσώπου, τα οποία είναι το oval. Οι περισσότερες από εμάς έχουμε oval σχήμα προσώπου. Εγώ, εσύ, Τατιάνα και η Ελένια έχουμε oval σχήμα προσώπου. Αυτό είναι το oval, λοιπόν, το δικό μας. Ακριβώς, το οποίο δεν είναι ούτε πολύ στρογγυλό ούτε πολύ μακρόστενο. Έχουμε το στρογγυλό που είναι αμέσως στο επόμενο πιο σύνηθες σχήμα προσώπου. Η Εστέλ είναι κοντά στο στρογγυλό με τετράγωνο. Είναι αυτό το σχήμα προσώπου που έχει. Λογική μου, Τατιάνα. Που έχει το μεγαλύτερο πλάτος στα ζυγωματικά μας, γι' αυτό και μοιάζει να είναι στρογγυλό. Είναι το τετράγωνο, το οποίο τετράγωνο σχήμα προσώπου έχει το εξής χαρακτηριστικό. Το μέτωπο με το πηγούνι είναι σχεδόν το ίδιο φαρδί, όχι με το πηγούνι, με το κάτω μέρος του προσώπου, και έχουμε και αρκετές έντονες γωνίες, δηλαδή δεν είναι στρογγυλεμένο. Και έχουμε και το μακρόστενο σχήμα προσώπου που είναι πολύ χαρακτηριστικό, μεγάλο πηγούνι. Ποιο είναι αυτό? Αυτό είναι το τετράγωνο σχήμα προσώπου, το οποίο βλέπουμε ότι είναι πολύ κοντά σε αυτό που το σχήμα προσώπου που έχει η Εστέλ μας. Ναι, όντως. Λοιπόν, για να περάσουμε τώρα από τη θεωρία στην πράξη. Εσείς, και αυτή εδώ είναι το μακρόστενο. Το μακρόστενο. John Smalls, είναι διάσημο top model, μωρέ, τι καλή μνήμη έχω. Για να περάσουμε τώρα από τη θεωρία στην πράξη, κορίτσια μου, αυτό που θα κάνετε εσείς είναι να πάτε μπροστά σε ένα καθρέφτη, να παρατηρήσετε το πρόσωπό σας, να δείτε τι σχήμα προσώπου έχετε και από εκεί και πέρα να ακούσετε αυτά που έχει να μας πει τώρα η Δώρα. Λοιπόν, Δώρα. Πάρα πολύ βασικό. Τι? Εμείς εδώ δουλεύουμε για σας, γιατί έχουμε φανταστικά δώρα Ερεντούε, τα ρούζ που θα δείξουμε σήμερα. 5 τυχερές από εσάς θα τα πάρετε δικά σας, αρκεί να κάνετε retweet τη φωτογραφία που θα βρείτε στο Twitter, Μια TV Show. Κάντε το retweet και κερδίστε 5 τυχερές από εσάς υπερφανταστικά ρούζ Ερεντούε. Δώρα, θέλεις να μας κάνεις το beauty school? Βεβαίως, ξεκινάμε με ένα oval πρόσωπο. Με ένα ρούζ, το οποίο θα μπορεί να είναι και διπλό, να είναι 2 χρώματα μαζί. Προτιμάμε πιο στρογγυλό πινέλο σε αυτή την περίπτωση. Το oval ρούζ είναι το κατεξοχήν εύκολο και σύνηθες πρόσωπο. Ξεκινάμε από το κέντρο και πάμε όπως ακολουθούμε το πρόσωπο. Ούτε γωνία κάνουμε, ούτε ανοίγματα. Αυτό. Είναι πάρα πολύ απλό. Από τα μαγουλάκια και προς τα έξω δηλαδή. Ναι, από τα μάγουλα προς τα έξω φτάνουμε μέχρι τη μύτη. Δεν πλησιάζουμε πολύ κοντά ώστε να τονίζουμε τους πόρους μας. Επικεντρωνόμαστε εδώ. Ωραία. Και στο αμέσως επόμενο, και είπαμε και το μακρόστενο. Και το μακρόστενο. Στο μακρόστενο πάμε από το αυτί και ακολουθούμε οριζόντια ακριβώς. Μπορούμε να κάνουμε και το εξής, να πάρουμε το πινέλο και να κάνουμε αυτό στον καθρέφτη μας. Εδώ. Λοιπόν, και ξεκινάμε από το αυτί, οριζόντια προς τα μέσα, νοητά, σκεφτόμαστε ότι κάνουμε ανοίγματα, ότι ανοίγουμε κάτι και το δουλεύουμε. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να πούμε, ότι με το μακιγιάζ αυτό που κάνουμε είναι να δημιουργούμε το ιδανικό που θέλουμε εμείς. Άρα ουσιαστικά δημιουργώντας μια οριζόντια γραμμή μετριάζουμε λίγο τις αποστάσεις και δίνουμε αυτό το εφέ του λιγότερο μακρόστενου προσώπου. Σκεφτείτε, το είναι πάρα πολύ απλό. Αν σε ένα μακρόστενο πρόσωπο κάναμε μια γραμμή έτσι, θα δίναμε την εντύπωση ακόμα πιο μακρόστενου προσώπου. Ενώ σχηματίζοντας τη γραμμή μας κάθετα, κόβουμε το μακρόστενο στα 2 και κάπως μετριάζουμε τις αποστάσεις. Να κάνουμε και ένα tips ακόμα. Αυτό είναι και στο oval δηλαδή. Στο oval ακολουθούμε το κόκαλο και πάμε λίγο πιο στρογγυλεμένα. Ακολουθούμε δηλαδή τη φυσική ροή στο κόκαλό μας. Εδώ. Τι συμβαίνει, Τατιάνα? Ουσιαστικά το oval είναι το ιδανικότερο σχήμα προσώπου. Να πούμε στη ιδανικές, λοιπόν. Ενώ στο μακρόστενο δεν έχουμε κάτι να διορθώσουμε. Ακολουθούμε τις φυσικές γραμμές μας. Στα υπόλοιπα σχήματα προσώπου κάνουμε κάτι διορθωτικό. Επίσης, στο μακρόστενο μπορούμε να κάνουμε και κάτι πάρα πολύ ωραίο. Πάμε εδώ με ένα πινέλο με το ίδιο ρούζ και κάνουμε στρογγυλές κινήσεις προς τα μέσα. Όλη αυτή η γλυκάδα που βγάζει η καμπύλη βγάζει κάτι γλυκό. Δίνει πιο πολύ όγκο. Το ρούζ στα μάτια. Ναι, στο κόκαλο μπορούμε πέρα νοητά και να κάνουμε εδώ πέρα ένα στρογγυλό. Εδώ, αυτό. Πολύ ωραίο τύπο αυτό.
Να το όποιο ρούζ. Το ρούζ που χρησιμοποιούμε, ναι. Πάμε να δούμε τώρα και στην Εστέλ τα υπόλοιπα 2 σχήματα προσώπου, το τετράγωνο και το στρογγυλό. Προτιμάμε πιο γωνία πινέλο που είναι εργονομικό, ώστε να μπορούμε να δώσουμε βάθος και να κάνουμε τα contouring. Σε αυτή την περίπτωση, ας χρησιμοποιήσουμε σε ένα άλλο χρώμα, λίγο πιο μόκα. Παίζει ρόλο. Παίζει ρόλο, απλά όταν θέλουμε να κάνουμε κοψίματα και δίνουμε κάτι σκούρο, δίνουμε βάθος. Οπότε φαίνεται και πιο ωραία στο αποτέλεσμα. Ωραία, πάμε να δούμε την τοποθέτηση. Λοιπόν, αυτό είναι ένα oval ένα τετράγωνο πρόσωπο. Στο τετράγωνο ξεκινάω από το κέντρο και όσο μπορώ ανεβαίνω προς την κορυφή του αυτιού και το σβήνω. Από το κέντρο στην κορυφή. Και το σβήνουμε. Αυτό είναι ένα τετράγωνο πρόσωπο. Ωραία, πάμε να δούμε και το στρογγυλό. Γιατί μετά έχουμε κάποιες απορίες για τις υφές. Γιατί η Ερεντού έχει πάρα πολλές υφές και πάρα πολλά διαφορετικά χρώματα και 4 διαφορετικά blushers. Πάμε να δούμε το στρογγυλό. Να δούμε το στρογγυλό. Λοιπόν, στο στρογγυλό ξεκινάμε. Αυτή είναι η διαφορά με το τετράγωνο στο στρογγυλό. Ξεκινάμε από την κορυφή του αυτιού και πάμε κάθετα στο ύψος, μάλλον στο τελείωμα του στόματος. Εδώ. Δηλαδή, εδώ πέρα κάνουμε το ανάποδο. Ξεκινάμε από το αυτί και πάμε εδώ στο στόμα, στη γωνία. Μπορείς να μας πεις τη διαφορά με το άλλο μάγουλο, γιατί Βεβαίως. Λοιπόν, ένα πρόσωπο στρογγυλό θέλει κοψίματα. Άρα, ξεκινάμε από το αυτί, το αισθανόμαστε το κοκαλό μας εδώ. Και πάμε από το ύψος του αυτιού, οριζόντια προς τα κάτω. Κόβω. Οι κινήσεις μου είναι καθοδικές και κάνω εδώ. Και δεν στρογγυλεύω. Κάνω κάθετα. Εδώ. Αυτό. Και το σβήνω. Αυτό είναι για να δημιουργήσει γωνίες. Ακριβώς. Λοιπόν, σε ένα στρογγυλό πρόσωπο για να μετριάσουμε πάλι τις διαφορές. Τώρα, θέλω να μου πεις Δώρα, έτσι εντάχει, τις διαφορές που έχετε στην Ερεντού ως προς τις υφές και τα χρώματα, γιατί έχετε πολλές διαφορετικές υφές, πιο shiny βλέπουμε εδώ, που είναι πολύ γυαλιστερά προϊόντα, πιο matte και φυσικά άπειρες αποχρώσεις. Θέλω να μου πεις με τι κριτήρια επιλέγουμε. Πολύ ωραία. Ένα πρόσωπο το οποίο έχει μέσα πιο πολύ το beige, μια επιδερμίδα έτσι λίγο πιο χλωμή, δεν θα πάμε να βάλουμε ροδακινή, θα πάμε να βάλουμε κάτι σε πιο ροζ, κάτι πιο ζεστό, κάτι πιο μοβ. Ας πούμε αυτό εδώ. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Τι θα πει έχει η επιδερμίδα, δηλαδή από εμάς που είμαστε εδώ, ποια είναι η μπέζα επιδερμίδα, γιατί εγώ δεν καταλαβαίνω. Η δεσποινίδα η πρώτη, εδώ, η Λένια, που είναι πιο ανοιχτόχρωμη, βγάζει κάτι πιο μπέζ στο δέρμα της. Θέλει αυτό το... Θέλει κάτι πιο ζεστό. Το ροζ. Βεβαίως. Όχι ότι δεν μπορεί να βάλει ροδακινή, αλλά πιο καλοκαίρι. Για το χειμώνα, που είναι και η μεγαλύτερη περίοδος, μπορεί να φοράει κάτι σε ροζ. Αν το δέρμα σου είναι λευκοροζ, όπως είναι το δικό μου. Και το δικό μου έτσι είναι. Αν έχουμε κάτι. Είναι το make-up που δεν φαίνεται. Αν είναι λευκοροζ, μπορεί να είναι κάτι ας πούμε ψυχρό πάντα. Να είναι το μοβ. Να έχει λίγο μοβ. Γενικά η Μαρία. Ναι, αυτό νομίζω μου βάζει περισσότερο. Ωραία, τώρα επίσης ιδανικά θα μπορούσες να διαλέξεις ένα ρούζ για κάθε μία από εμάς να μας το δώσουν, να μας το χωρίσουν. Είμαστε και διαφορετικές κιόλας. Δηλαδή αυτό εδώ τώρα, το οποίο το βλέπω, να το δείξουμε λίγο προς την κάμερα. Έχει ροζ, έχει χρυσό, έχει λίγο χακί μέσα. Και έχει πολύ shiny. Αυτό που είναι πολύ γυαλιστερό και έχει όλα αυτά τα χρώματα. Πού το βάζεις? Το εκπληκτικό προϊόν είναι treatment. Αυτό τι είναι? Δεν συγκαταλέγεται ακριβώς στα ρούζ. Αυτό μπορούμε να το βάλουμε μόνο του, βγάζει κάτι bronze πάνω στα κόκαλα και μπορούμε να βάλουμε, ας πούμε, παράδειγμα, ένα ρούζ καφέ στο πρόσωπό μας και να πάρουμε λίγο από το shining και να τονίσουμε τα κόκαλα. Πιο ψηλά. Και αυτό εδώ τώρα είναι και για ανοιχτά δέρματα, είναι για τις πιο μελαχρινές? Για κάντε είναι για όλους τους τύπους, ιδιαίτερα για τα πιο σκουρόχρωμα. Λίγο πιο σκουρόχρωμα. Ας πούμε, αν ήθελα να το κάνω εγώ αυτό. Εσείς είστε και μαυρισμένοι, δείχνετε τουλάχιστον. Το make-up. Μπορεί να φταίει το make-up. Ροζόασπρη. Υπάρχει γι' αυτό όμως λίγο. Για τις πιο ανοιχτές αυτό. Ακριβώς.
που κάνει κοράλι ροζ. Αυτό θα Κοράλο ροζ. Κοράλο ροζ. Αυτό μπορεί να φοράει και η Kim Kardashian μια τέτοια απόχρωση, μάλλον και πιο σκούρα. Λοιπόν, αυτά τα φανταστικά είχαμε να πούμε σήμερα και να σας θυμίσουμε ότι 5 από εσάς, κορίτσια, θα κάνετε δικά σας αυτά τα ρούζ της Ερεντού με ένα ρετουίτ. Αυτό, τόσο απλά τα πράγματα. Τι ωραία δωράκια, ευχαριστούμε. Να προσθέσω πολύ γρήγορα κάτι. Ένα δέρμαμα είναι ανοιχτόχρωμο και δεν μπορούμε να το κάνουμε, να βάλουμε ρούζ, ας πούμε, σκούρο. Πολύ γρήγορα παίρνουμε την bronzing, την τερακότα μας, την οποία τη φοράμε χειμώνα καλοκαίρι, την περνάμε νοητά σε όλο το πρόσωπο. Αυτό μου περνάει εμένα το φανταστικό προϊόν. Η Μαρία μου περνάει αυτό για να με σκουρίνει, γιατί είμαι λίγο. Αυτό το έχουμε χειμώνα καλοκαίρι, είναι το αγαπημένο μας. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε.